Ομήρου Οδύσσια, ραψοδία Α, στίχη 1 έως 10. Άνδραμη ένευε, μούσα πολύτροφων, ως μάλα πολλά πλάχτη, επί τρίης ιερών το λίευρον έπεσε. Πολλών δε ανθρώπων είδεν άστια, και νόον έγνω, πολλά δεγεν πόντου πάθην άργια, ον κατά θυμών, αρνήμενος εν τε ψυχήν και νος των εταίρων, αλλούδος ετάρος ορίσατο, η έμενός του. Αυτόν γάρ σφετέρης να τα σταλεί συνόλοδον, νήπιοι η καταβούς περίονος η Ελίη ο ίσχυον. Αυτά ρωτήσει να φίλε τον όστι μονίμων. Τον αμόθεν γε, Θεά, φύγατε δυο, υπέ και ημί. Όμηρος, Ηλιάς, ραψοδία Ζ, στίχη 429 έως 432. Έκτορ, αντάρσι μιέση πατήρ, και πότρια μύτη, η 10 σύγνητος, σίδε μη θαλερός παρακίτης, αλλά γεννή, ελέερε, και αυτού μήν επιπύργο. Μη πέδο ορφανικών, θείης, χείρη τε γυναίκα. Ευρυπίδης, Μύδια, επεισόδιον πρώτο, στίχη 225 έως 231. Εμεί, δάι των πράγματος πεσών τόδο, ψυχήν διέφθα, ήχομαι δε και βίου, χάριν μεθύσα καταφανήν, χρήζω φίλε. Ενώ γάριν μη πάντα γεγνός του καλός, κάκιστος ανδρών εκβεύει φουμός πόσης. Πάντων δοσέστε έμψυχα και γνώμην έχει, γυναίκες εσμέν αθλιότο των φυτών. Νύφη εσώπη, αδελφόνος, άνθρωπον της αποκτήνας υπό τον εκείνου συγγενών ιδιότητων. Γενόμενος 10 των μήνων ποταμών, λίγου αυτό απαντήσατος, φοβηθής, ανέβη επί τη πέτρα, τον ποταμό παρακείμενον, κακή εκρύπτεται. Θεασάμενος δε εντάφτα έχει, κατά αυτού αιωρούμενον, εαυτόν εις των ποταμών καθήκεν. Εν δε τούτο, υποδειξάμενος, αυτόν κροκόδινος κατευθυνήσατο. Ο λόγος δηλεί ότι εναγέσει των ανθρώπων ούτε γης, ούτε αέρος, ούτε ύδατος, στοιχείων ασφαλές έστι. Θουκυδίδης, Ιστοριών βιβλίο 6. Άρχσομαι δε από των προγόνων πρώτων, δίκαιον γάρ αυτής και πρέπον δε άμεν το τιόδε την τιμήν ταύτην, της μνήμης δίδωστο. Την γάν χώραν οι αυτοί οι εκούντες, διαδοχή των επιγυμνωμένων, μέχρι τούδε ελευθέραν διαρετήν παρέδωσαν. Και εκείνη τε άξιοι επέλου και ετοιμάλουν οι πατέρες ημών, πισάμενοι γάρ προς εις εδέξαντο, όσην έχομεν αρχήν, ουκ απόν σημείν της νυν προσκατέλειπων. Χρώμεθα γάρ πολιτεία, ου ζηλούσι τους των πέλας νόμους, παράδειγμε, δε μάλλον, αυτοί όντις θυσί, οι μιμούμενοι εταίρους, και όνομα μεν διατρομή εσωλίους, αλλά εσπλίωνας εκείν, δημοκρατία κέκλη. Θεόφραστος, ειδικοί χαρακτήρες ισχροκερδίας. Η δε ισχροκέρδεια έστι την επιθυμία κέρδους ισχρού, έστι δε τι ούτως ο ισχροκερδής. Ίος, εστιών, άρτους ικανούς, μη παραφήνε και δανείσεστε, παραξένου, παραυτό καταλύοντος.